πίστη. Η ανάπαυση στον Κύριο είναι εξουσία. Γιατί υπάρχει κάποιος που θέλει να κλέψει την ανάπαυση, τη σχέση μας, την ειρήνη, και γιατί στη Νέα Διαθήκη είναι διαθήκη ανάπαυσης. Και όταν ο Ιησούς ευαρέστησε τον Πατέρα, τι έκανε ο Πατέρας? Πήρε τις ευλογίες και τι είπε? Ευλογίες αναπαυθείτε στον Υιό μου. Στη Νέα Διαθήκη, όταν εγώ έχω το πνεύμα του Ιησού, το πνεύμα του λεπρού, και ο Θεός τι κάνει? Με περνάει μέσα από την εργασία του, την παιδεία του, τότε έρχεται ο χρόνος στο τέλος. Τι λέει ο Θεός? Ευλογία να πάψω στο Δήμο τώρα. Και η ευλογία με κυνηγάει και δεν την κυνηγάω. Γιατί παίρνει εντολή από τον Θεό να αναπαυθεί στη ζωή του. Γιατί ο Θεός τα έχει όλα, ο Θεός τα κρατάει όλα, ο Θεός σε ευλόγησε στο μέτρο που σε έχει ευλογήσει. Και όταν εγώ έχω στάσει πραγματικά κοινωνίας με τον Κύριο, ανάπαυσης, επιθυμώ τον Θεό, δεν αγαπάω την αμαρτία, σέβομαι τον Λόγο Του, ο Θεός πραγματικά θα με βάλει σε μεγαλύτερα επίπεδα, γιατί Εκείνος αυξάνει, Εκείνος δίνει εντολή στην ευλογία να έρχεται πάνω μας. Γι' αυτό το θέλημα του Θεού έχει δύο επίπεδα. Υπάρχει το επιτρεπτό θέλημα του Θεού, υπάρχει το τέλειο θέλημα του Θεού. Και όταν περνάς το επιτρεπτό θέλημα του Θεού, είσαι σαν τον Χριστό, πολλές φορές χάνεις την ωραιότητά σου. Και όταν περνάς, τότε τι γίνεται? Είναι η παιδεία. Ο Θεός σε εκπαιδεύει, σε γυμνάζει. Και η παιδεία του Θεού ποτέ δεν είναι καταστροφική, είναι παιδαγωγική. Γι' αυτό το λέει ο Λόγος του Θεού τόσο απλά στην Εβραίους, 12 κεφάλαιο και στο 11 εδάφιο. Ευχαριστούμε τον Θεό για τα λόγια του, γιατί είναι τόσο απλά και όμορφα. 12-11. ΙΒ 11. Κάθε παιδεία βέβαια για μένα το παρόν δεν φαίνεται ότι είναι πρόξενος χαράς, αλλά λύπης έπειτα όμως αυτούς που γυμνάστηκαν διαμέσου αυτής αποδίδει ειρηνικό καρπό δικαιοσύνης. Τι σε κάνει η παιδεία του Θεού? Σε γυμνάζει. Και τότε ο Θεός τι λέει? Μπορώ να εμπιστευτώ τον Δήμο, να του δώσω ένα μεγαλύτερο επίπεδο χρήσιμος. Μπορώ να εμπιστευτώ τον Κώστα. Η παιδεία μας γυμνάζει. Και όταν περνάς την παιδεία δεν φαίνεται ότι έχει χαρά, αλλά μετά παράγει καρπούς δικαιοσύνης στη ζωή μας. Που σημαίνει πρέπει να δεχόμαστε τα πάντα με πίστη, με ευχαριστία, με αγάπη, γιατί ο Θεός είναι αυτός που μας κάνει και καταλαβαίνουμε. Ο Θεός είναι αυτός που μας λύνει από το παρελθόν, από την αμαρτία. Ο Θεός είναι αυτός που μας υψώνει. Ο Θεός είναι αυτός που κάνει τα πάντα στη ζωή μας. Γι' αυτό ο Ιησούς έφερε ένα σπουδαίο μήνυμα στη Νέα Διαθήκη. Ήρθε να μας πει ότι ο Θεός είναι Πατέρας τώρα. Ο Θεός είναι Πατέρας. Και μπορούμε να πάμε στο θρόνο του Πατέρα. Με απλότητα καρδιάς και να έχουμε σχέση με τον Πατέρα. Να αδειάσουμε τον εαυτό μας. Να σταθούμε στην παρουσία Του και μέσα από αυτόν που είναι η πηγή μπορούμε να αντλήσουμε τα πάντα στη ζωή μας. Και η πίστη που κατοικεί μέσα μας είναι δυνατή να μας συνδέει με τον Θεό. Είναι δυνατή να μας κάνει να καταλαβαίνουμε τον Θεό. Είναι δυνατή να μας κάνει να αντιλαμβανόμαστε τον Θεό. Και να μπορεί ο Θεός να μας χρησιμοποιεί, να μας φωτίζει πραγματικά, γιατί ο Ιησούς τα έκανε όλα. Και εμείς η Εκκλησία ξέρουμε ποιο είναι το σημείο ανάπαυσης, είναι ο Χριστός. Ποιο είναι το σημείο εκκίνησης, είναι ο Χριστός. Ποιο είναι το σημείο που η πίστη μας παίρνει ζωή, είναι ο Χριστός, τίποτα άλλο. Και εμείς έχουμε το νου του Χριστού να πούμε στον κόσμο, αυτό είναι αλήθεια και αυτό είναι πλάνο. Αυτό είναι το τσίμπημα του φυτιού και αυτό είναι το άγγιγμα του Χριστού. Γιατί έχουμε πνευματικό νου να μπορούμε να ξεχωρίσουμε τα πάντα, γιατί ο λόγος Του δεν αλλάζει. Γι' αυτό και αυτός ο λεπρός που στάθηκε στον Χριστό στάθηκε με ένα πνεύμα να μπορεί να μας διδάξει. Και είπε, Κύριε, αν θέλεις καθάρισέ με. Και ο Θεός πάντα θέλει. Πάντα θέλει, αλλά έχει τον χρόνο Του, έχει τη σειρά Του, έχει την τάξη Του, έχει την εργασία Του, έχει τη δικιά Του ροή να εργάζεται στη ζωή μας, και ο Θεός ποτέ δεν είναι προσωπολήπτης. Και ξέρει να εργαστεί πραγματικά στη ζωή μας με τον δικό Του τρόπο, γιατί ο Θεός πάντα θέλει. Αλλά έχει τον δικό Του τρόπο να εργάζεται απλά στη ζωή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έτσι ευχαριστούμε τον Κύριο, γιατί ο λόγος του Θεού είναι απλός λόγος. Να δεχόμαστε διαπίστωση τα πάντα με τον Θεό. Η πίστη μας να είναι πάντα ενωμένη με τον Κύριο. Η πίστη μας να μπορεί να καταλαβαίνει το, γι' αυτό στην Εβραίους στο 11 τι λέει, διαπίστεως. Νοούμε ότι οι αιώνες εκθίστηκαν από το Λόγο του Θεού. Νοούμε. Που σημαίνει η πίστη είναι μια ικανότητα να μπορούμε να νοούμε τον Θεό. Τι σημαίνει να νοούμε? Να καταλαβαίνουμε.
να αντιλαμβανόμαστε τον Θεό στη ζωή μας, γιατί η πνευματική μας ύπαρξη μπορεί να καταλαβαίνει τον Θεό και να έχουμε πνευματική σχέση με τον Θεό για να μπορούμε να αντιληφθούμε την εργασία και τη σειρά του Θεού κατά πάντα στη ζωή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έτσι και επειδή στη γίνεται ο λόγος του Θεού μας διδάσκει πάντα, η φύση του ανθρώπου είναι σκληρή φύση. Η φύση του ανθρώπου έχει αποτύχει. Αν ο Ισραήλ ήταν σκληρός, ο Θεός τι γίνεται, μας δείχνει πόσο σκληρός είναι ο άνθρωπος. Χωρίς Χριστό μέσα μας δεν μπορούμε να ευαρεστήσουμε τον Θεό. Αλλά ευχαριστούμε τον Θεό γιατί η Νέα Διαθήκη ο Χριστός είναι μέσα μας. Και πρέπει να αντλήσουμε από αυτό το πλούτο, πρέπει να αντλήσουμε από αυτή την χάρη για να μπορεί το Άγιο Πνεύμα να μας μεταδίδει αυτό που έκανε ο Θεός με τον Χριστό και να το λαμβάνουμε διαπίστεως απλά στη ζωή μας και να νοούμε τη σειρά και τις βουλές του Θεού κατά πάντα στη ζωή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και αυτό το φίδι ήταν πάνω και μετά άρχισε να σέρνεται, γιατί το χρησιμοποίησε η αμαρτία και ο διάβολος. Έτσι και ο άνθρωπος από την ώρα που αμάρτησε τι έχασε τη σχέση που έπεσε. Και έρχεται ο Χριστός για να μπορέσει ξανά ο άνθρωπος τι να κάνει, να υψωθεί επάνω, να αρχίσει να κοιτάζει προς τον Θεό. Όχι προς τα κάτω, αλλά προς τον Θεό. Και όσο κοιτάζουμε προς τον Θεό, τότε μπορούμε να καταλαβαίνουμε τη σειρά του Θεού, τα πράγματα του Θεού, γιατί ο Θεός δεν είναι προσωπολίτης. 40 χρόνια έδινε στον Ισραήλ το μάνα. Και αν σε αυτούς τους χρόνους ο διάβολος στο σύστημα κλείσει μία πόρτα, 2-3, ο Θεός θα ανοίξει 2-5-20 πόρτες. Ο διάβολος κλείνει, ο Θεός θα ανοίξει. Δεν δεσμεύεται, πρέπει να έχουμε πίστη στο σήμερα. Γι' αυτό οι Ισραηλίτες παίρνανε το μάνα και για τη δεύτερη μέρα και χάλαγε το μάνα. Γιατί χάλαγε το μάνα, γιατί είναι πολύ εύκολο να βάλει ο άνθρωπος στο φαγητό συντροφή τα μάτια του και όχι στον Θεό. Και ο Θεός λέει κάθε μέρα μάνα για το σήμερα. Για να μας διδάξει την πίστη του σήμερα, την εμπιστοσύνη του σήμερα, με τον ίδιο τον Θεό για να μπορούμε να βρίσκουμε χάρη από τον Θεό στη ζωή μας. Ας χαρούμε τον Κύριο σαν παιδιά του Θεού, ας περπατήσουμε στην ανάπαυση του Κυρίου, ας εξασκήσουμε την πίστη μας πραγματικά στο Λόγο του Θεού, ας έχουμε θετικό λόγο πίστεως πάντα για τη ζωή μας, για όλα τα πράγματα, γιατί ο Θεός είναι μέσα μας και είναι Θεός διαθήκης. Και ένα από τα μεγάλα μυστικά της πνευματικής ζωής είναι να γνωρίσουμε τον Θεό της διαθήκης. Ο Θεός δεν μπορεί ποτέ να αναιρέσει τον εαυτό του, ποτέ. Είναι πάντα πιστός. Δεν μπορεί να αλλάξει τον εαυτό του, αρκεί να καταλάβουμε την πιστότητά του. Γι' αυτό είπε ο Θεός στον Αβραάμ, λέει, γνωρίζω ότι ο δούλος μου Αβραάμ, ότι εγώ θα τον διατάξω, θα τον μεταφέρει στην οικογένειά του. Ο Θεός εμπιστευόταν τον Αβραάμ. Γι' αυτό και η παιδεία του Θεού έχει ένα σκοπό. Δεν είναι καταστροφική, να μας φέρει σε ένα σημείο να μας εμπιστεύεται ο Θεός. Και όταν ο Θεός μας εμπιστεύεται, μπορεί να μας εμπιστευτεί μεγαλύτερα πράγματα. Όπως εμείς εμπιστευόμαστε τον Θεό, ο Θεός χτίζει μια σχέση να μπορεί να μας εμπιστευτεί. Και όσο μπορεί να μας εμπιστευτεί, μας εμπιστεύεται μεγαλύτερα επίπεδα χάρης και ευλογίας, γιατί μας έχει φέρει σε ένα σημείο να μπορούμε να τα χειριστούμε. Μπορεί να δώσει ένα παιδάκι ένα λεωφορείο να το οδηγήσει. Δεν το εμπιστεύεσαι, γιατί λες δεν είναι ακόμα στη θέση να το οδηγήσει. Γι' αυτό και ο Θεός εργάζεται, μεγαλώνουμε με τον Χριστό, αυξάνουμε με τον Χριστό, μαθαίνουμε την υπομονή, μαθαίνουμε την εμπιστοσύνη και μετά ο Θεός μας αξιοποιεί και μας εμπιστεύεται τα δικά του πράγματα και μας χρησιμοποιεί ο ίδιος ο Κύριος σύμφωνα με τη δικιά του βουλή όπως θέλει, γιατί εκείνος το κάνει όλο το έργο απλά μέσα στη ζωή. Και ένα από τα μυστικά, τα μεγάλα της πνευματικής ζωής είναι η προσευχή. Πρέπει ο χριστιανός να μιλάει στον Θεό. Πρέπει ο χριστιανός να αδειάζει τον εαυτό του στον Θεό. Πρέπει ο χριστιανός να αφιερώνει χρόνο με τον Θεό. Και αν κάποιος δεν μπορεί να ζητάει τον Θεό, να τον βοηθήσει. Και πόσο ο Θεός μας βοηθάει, εδώ του λέμε, Κύριε, πάρε το θέλω μας. Πάρε την καρδιά μας. Πάρε τον χρόνο μας. Πάρε τη ζωή μας και κάνε μας να θέλουμε αυτό που θέλεις, Κύριε. Και τότε το Άγιο Πνεύμα θα εργαστεί μέσα μας βάρος πνευματικό για να χτίσουμε μια σχέση εμπιστοσύνης στην προσευχή, να χτίσουμε μια σχέση. Ο άνθρωπος του κόσμου δεν προσεύχεται. Ο χριστιανός είναι κάτι το αντίθετο, μιλάει στον Θεό. Γιατί από εκεί παίρνει ζωή. Και αν δούμε από τη Γένεση μέχρι την Αποκάλυψη, δεν υπήρχαν τα βιβλία της Γραφής, δεν υπήρχαν. Αλλά υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι που κάναν τι, μιλάγανε στον Θεό.
Και καθώς μιλάγανε στον Θεό ήρθαν αυτά τα βιβλία. Ήρθε η Αποκάλυψη, ήρθαν οι επιστολές, ήρθαν τα Ευαγγέλια. Όταν εμείς μιλάμε στον Θεό, αυτό το βιβλίο ζωντανεύει στη ζωή μας. Αυτό το βιβλίο αποκαλύπτεται στη ζωή μας. Αυτό το βιβλίο μας κάνει και καταλαβαίνουμε γιατί παίρνουμε χάρη από τον Θεό. Και μπορούμε να καταλαβαίνουμε το Λόγο του Θεού πνευματικά, γιατί ο Θεός μας κάνει και τρεφόμαστε με τα αιώνια λόγια Του κατά πάντα στη ζωή μας. Που σημαίνει η προσευχή είναι ένα μεγάλο κλειδί πνευματικό στη ζωή μας. Και με γι' αυτό όταν ο Ιακώβ είδε τον Κύριο στη Βεθήλ, τι είδε? Έκατσε λέει σε ένα σημείο να ξεκουραστεί και έβαλε το κεφάλι του σε ένα βράχο. Και είδε μια σκάλα, πήγαινε στον ουρανό. Και στην κορυφή της σκάλας ήταν ο Κύριος. Και οι άγγελοι ανεβαίναν τη σκάλα. Αν δούμε στην Εβραίους πρώτο δεύτερο κεφάλαιο, τι λέει? Ότι οι άγγελοι είναι πνεύματα υπακοής. Τους λέει ο Κύριος, για πήγαινε στην Ελλάδα να υπηρετήσει τον Δήμο, και έρχεται ο άγγελος με υπακοή. Τη σκάλα για τον θρόνο του Θεού την ανεβαίνει σαν άγγελος υπακοής. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Μόνο με την υπακοή ανεβαίνουμε τη σκάλα που στην κορυφή είναι ο Κύριος. Και όταν ξύπνησε ο Ιακώβ, τι έκανε? Πήρε λάδι και έβαλε στο βράχο. Και όλοι ξέρουμε ότι ο βράχος είναι ο Χριστός και η Εκκλησία. Και χωρίς τον Χριστό και χωρίς την Εκκλησία δεν υπάρχει λάδι για να ανέβουμε τη σκάλα προς το θρόνο του Θεού. Είναι μια σκάλα που την ανεβαίνουμε ως πνεύματα υπακοής καθώς αγαπάμε τον Κύριο. Δεν μπορείς να πεις θα ανέβω από τον πρώτο σκαλοπάτι στο τελευταίο. Ανεβαίνεις σκαλοπάτι, γιατί ο Κύριος μας ανεβάζει επίπεδα χάρης και ευλογίας για να μπορούμε να μεγαλώνουμε στο υπέροχο όνομα του Ιησού. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έτσι ο λόγος του Θεού είναι διδακτικός. Ο Σολομώντας ο Θεός του έδωσε σοφία. Και μετά τι έκανε? Είχε σοφία μετά όμως. Πήρε πολλές γυναίκες. Και οι γυναίκες θέλανε τους θεούς τους. Και μετά η καρδιά του λέει ξέκλεινε από τον Κύριο. Που σημαίνει η γραφή είναι διδακτική να πάρουμε όλα τα μηνύματα. Που σημαίνει αν δεν ριζώσουμε στον Χριστό, μόνο στον Χριστό, υπάρχει κίνδυνος να κάνουμε τα λάθη που έκαναν οι πρόγονοι μας πνευματικά. Μόνο ο Χριστός, η ανάπαυση, πιάνει προσευχή. Κύριε με πλήρης, σε ευχαριστώ για τον Ιησού. Ουρρα βασέλεια, σε ευχαριστώ γιατί έχει το πνεύμα, το δικό του μέσα. Είμαι πλήρης, χαίρομαι τον Χριστό. Μπορώ να ζήσω με ένα σάντουιτς, μπορώ να χαρώ να περάσω στο τραπέζι του Θεού. Δεν είμαι δεμένος με αυτά, αλλά είμαι εξαρτημένος από τον Κύριο. Και εκείνος είναι που μας δίνει ευλογία στο σπόρο μας, γιατί για όλα τα θαύματα χρειάζεται σπόρος. Και η φυλή των Λεβί ήταν το 10ο του Ισραήλ. Και στη Νέα Διαθήκη το καλύτερο 10ο σπόρος είσαι εσύ και εγώ. Μέσα από μας ο Θεός αγιάζει σπόρο. Να σπείρουμε, να μιλήσουμε, να προσευχηθούμε. Ο καλύτερος σπόρος είσαι εσύ και εγώ. Χωρίς σπόρο δεν υπάρχει θαύμα. Γι' αυτό και ο Θεός θέρισε την ημέρα της Πεντηκοστής, ξέρουμε. Η Πεντηκοστή ήταν η γιορτή του θερισμού. Γι' αυτό το Άγιο Πνεύμα έπεσε τη γιορτή του θερισμού. Γιατί ο Θεός έσπηρε ένα σπόρο και την ημέρα της Πεντηκοστής θέρισε πολλές ψυχές. Γιατί αυτός ο σπόρος έφερε καρπό. Εμείς είμαστε ο σπόρος για να μας ευλογήσει ο Θεός και να φέρουμε καρπό στη Βασιλεία Του και να δοξαστεί το όνομα του Κυρίου κατά πάντα στο όνομα του Ιησού. Ο Κύριος να ευλογήσει αυτά τα λόγια, να τα κρατήσουμε στην καρδιά μας, να προσευχηθούμε, να μας αποκαλύψει ο Θεός πιο πολύ το Λόγο Του, γιατί ο Λόγος Του πάντα μιλά. Χωρίς σπόρο δεν υπάρχει θαύμα. Κανένα θαύμα. Και εγώ είμαι ο σπόρος για την Ελλάδα. Εσύ είσαι ο σπόρος για τη συγγένειά σου. Εσύ είσαι ο σπόρος για το λαό του Θεού. Είμαστε σπόροι. Να μας ευλογήσει, να μας εργαστεί ο Κύριος για να φέρουμε καρπό για τη Βασιλεία Του. Χωρίς σπόρο δεν υπάρχει κανένα θαύμα. Όταν η ζωή μου αρέσει στο Θεό, τότε και η πίστη μου και οτιδήποτε κάνω είναι βάρεστο στο Θεό για να μπορούμε να σπείρουμε αυτό που πραγματικά βάζει ο Θεός στην καρδιά μας και να το ευλογήσει, γιατί ο Θεός είναι ο Θεός της αύξησης. Κάθε σπόρο τον αυξάνει και τον πολλαπλασιάζει για να μπορέσουμε να φέρουμε καρπό για τη δουλειά του Βασιλεία, καθώς κοιτάμε στον Κύριο σε απλότητα χάρις και τα μάτια μας είναι μόνο στραμμένα στο Θεό. Και από εκεί μπορούμε να λύσουμε τα πάντα, κατά πάντα στη ζωή μας. Έτσι ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Θεός να ευλογήσει, να κρατήσουμε αυτά τα λόγια
και να αφήσουμε το Άγιο Πνεύμα της απλά να τα εργαστεί στο όνομα του Ιησού. Έτσι, ευχαριστούμε πολύ.